Αυτή δεν είναι μια απλή τυρόπιτα, είναι η πιο αφράτη και τριφτή κουρού που θα βάλεις ποτέ στο τραπέζι. Και μόλις δεις πόσο εύκολο γίνεται, δεν θα την ξαναπάρεις έτοιμη. Και πάμε να ξεκινήσουμε να τη φτιάχνουμε μαζί. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτς, τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε την πιο εύκολη μαμαδίστικη τυρόπιτα με φύλλο κουρού που λιώνει στο στόμα. Και πάμε να ξεκινήσουμε να σας πω τι ακριβώς θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για το ζυμάρι θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει, 400 γραμμάρια γιαούρτι όποιο σας αρέσει, 250 ml ελαιόλαδο και μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Για την γέμιση θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια φέτα, 250 γραμμάρια κασέρι, 2 αυγά, ένα κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, ένα κουταλάκι του γλυκού ξηρό δυόσμο προαιρετικά και μισό κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι. Αυτά είναι τα υλικά για τη γέμιση. Και ξεκινάμε βάζοντας σε μία ευρύχωρη λεκάνη όλο το γιαούρτι. Βάζω μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, ανακατεύω λιγάκι και ρίχνω μέσα 250 ml ελαιόλαδο. Επίσης ανακατεύω. Και αρχίζω και κοσκινίζω μέσα το αλεύρι μου. 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει, ζυγισμένο. Παίρνουμε και από τα τυχώματα. Είναι πάρα πολύ γρήγορο το ζυμάρι αυτό, βλέπετε πόσο γρήγορο είναι. Λοιπόν, ωραία, και ήρθε η ώρα να βάλω λιγάκι το χέρι. Έβαλα γάντι προς το παρόν σε ένα χέρι, για να έχω ένα χέρι ελεύθερο καθαρό. Βλέπετε ότι δεν κολλάει ιδιαίτερα. Έβαλα το υπόλοιπο αλεύρι. Και αν θα χρειαστεί, θα προσθέτουμε σιγά σιγά. Ενώ αν θα είχατε βάλει όλο μαζί, δεν θα μπορούσατε να το ελέγξετε καλά. Ενώ τώρα εγώ ελέγχω το ζυμάρι. Παίρνουμε όλα από τα τυχώματα. Βλέπετε ότι το δουλεύω και δεν κολλάει. Έτσι, λοιπόν, θα το ζυμώσω λίγο. Με το χέρι ζυμώνεται πάρα πολύ εύκολα. Είναι εύπλαστο το ζυμάρι, αρκετά, βλέπετε πως είναι. Η σύστασή του είναι αφράτο. Λοιπόν, και όπως είναι το αφήνω στην άκρη. Το κλείνω φυσικά και το αφήνω στην άκρη και ελάτε τώρα να φτιάξουμε τη γέμιση. Σε μεγαλύτερο μπολ βάζω
όλο το κασέρι που είναι 250 γραμμάρια, το έχω τρίψει σε χοντρό τριφτή και σπάω με το χέρι τη φέτα που είναι μισό κιλό. Μια ξεχωριστή τυρόπιτα που θα προσφέρετε στην οικογένειά σας την ημέρα του Πάσχα. Στο οικογενειακό ή φιλικό τραπέζι. Λοιπόν, έχω σπάσει τη φέτα και συνεχίζω. Μέσα σε ένα μπολάκι μικρό σπάω τα αυγά που είναι 2. Ωραία. Τα ανακατεύω. Ωραία. Ρίχνω μέσα στο τυρί. Ρίχνω ένα κουταλάκι του γλυκού αποξηραμένο γιόσμο προαιρετικά, ενώ η ρίγανη τη χρειαζόμαστε. Οπότε ένα κουταλάκι του γλυκού και ένα κουταλάκι του γλυκού. Και μισό κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι. Ανακατεύω όλο καλά. Ανακατεύουμε για να πάνε όλα τα υλικά να συνδεθούν και να πάνε παντού. Και είναι έτοιμη η γέμιση και επειδή η διαδικασία από εδώ και στο εξής θα είναι πάρα πολύ γρήγορη, πρέπει ο φούρνος μας να είναι προετοιμασμένος και προθερμασμένος στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και ελάτε τώρα να ετοιμάσουμε το ταψί μας. Εγώ έχω ένα ταψάκι που είναι με αποσπόμενο μπάτο. Οι διαστάσεις είναι 22 επί 34, όχι πολύ μεγάλο, αλλά δεν είναι και εντελώς μικρό. Βάζω αντικολλητικό χαρτί στο πάτο. Ωραία. Το υπόλοιπο αφαιρώ. Γιατί μπορεί να καεί την ώρα που θα είναι στο φούρνο και να πάθουμε κανένα ατύχημα. Παίρνω το μισό ζυμάρι, απόλυτη ποσότητα, όπως είναι. Το έχω μεράσει σε 2 μπάλες, περίπου στο ίδιο βάρος κάθε ένα και συνεχίζω. Παίρνω το ένα μέρος από ζυμαράκι και αρχίζω και το ανοίγω με τα δάχτυλα. Εδώ δεν θα χρειαστώ μπλάστη. Βλέπετε ότι απλώνεται πάρα πολύ εύκολα, απλά να πάει σε όλες τις γωνίες. Είναι πολύ εύκολη και πολύ γρήγορη. Αν βλέπουμε ότι δεν μας φτάνει να καλύψουμε όλο το πάτο της φόρμας, παίρνουμε ακόμα λίγο από το συνολικό ποσό και το προσθέτουμε και δουλεύουμε. Προσπαθούμε να έχουμε σε όλο το ταψί ίδιο πάχος. Να μην είναι κάπου πιο λεπτό και κάπου πιο χοντρό. Δουλεύουμε με την παλάμη, βλέπετε. Δεν κολλάει καθόλου, έχει αρκετό λάδι που μας βοηθά
για να μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας σωστά. Και ενώ έχω βάλει κάτω χαρτί ψησίματος, αντικολλητικό, δεν βάζω τίποτα στα τυχώματα, γιατί έχει αρκετό λάδι για να μην κολλήσει. Ή αν θα κολλήσει, σε περίπτωση αν κολλήσει, με ένα εργαλείο που είναι όχι με μαχαίρι, γιατί εντάξει, αν το ταψί σας δεν είναι αντικολλητικό όπως είναι δικό μου και έχει μια επίστρωση από πάνω και το κάνω με ένα πλαστικό ειδικό εργαλείο γύρω-γύρω για να μην το χαράξω. Λοιπόν, εσείς αν το δικό σας είναι μεταλλικό και δεν έχει φόβο, με ένα μαχαιράκι γύρω-γύρω. Λοιπόν, αφού το έχω απλώσει, τώρα αρχίζω και πιέζω με τέτοιο τρόπο ώστε να κάνω ένα τείχομα γύρω-γύρω, περίπου 1/100. Περίπου. Διότι το τυρί, επειδή έχουμε και κασέρι, θα αρχίζει να λιώνει, έτσι δεν είναι? Και αν θα λιώνει, θα τρέχει, θα προσπαθεί να βγει. Λοιπόν, έχω κάνει και τυχώματα. Οπότε κάναμε το κάτω μέρος και συνεχίζουμε. Βάζουμε τη γέμιση και την απλώνουμε. Μπορείτε να την απλώσετε και με τα χέρια, που θα είναι καλύτερα. Λοιπόν, κάνω το ίδιο πράγμα. Πηγαίνουμε και αυτό σε όλη την επιφάνεια, προσεκτικά με τα χέρια. Επίσης, για να είναι παντού, να έχουν το ίδιο πάχος. Ωραία. Έτοιμο. Και συνεχίζουμε. Λοιπόν, έχω βάλει ένα αντικολλητικό χαρτί στο ξύλο. Βάζω άλλο ένα από πάνω και πιέζω με τα χέρια. Επίσης με τα χέρια. Έτσι. Αν θέλετε μπορείτε να το κάνετε και με τον πλάστη, σε μικρότερη διάσταση, όσο είναι το πάνω μέρος του ταψιού. Ομοιόμορφα επίσης. Νομίζω είναι αρκετό. Πολύ γρήγορα το ανοίξαμε. Βγάζω το χαρτί. Αυτό το χαρτί μπορείτε να μην το πετάξετε, να το χρησιμοποιήσετε σε κάποια άλλη δουλειά σας. Λοιπόν, και όπως είναι, το γυρνάω ανάποδα και το βάζω πάνω στο δουλεύουμε επίσης με τα δάχτυλα για να κλείσουμε την τυρόπιτα γύρω-γύρω. Αν βλέπετε κάποιες τρυπούλες, βλέπετε τι κάνω. Τραβάω λιγάκι και το κλείνω. Ωραία. Στα σημεία που λίγο φαίνεται το τυρί, ίσως, απλά παίρνετε έτσι με τα δάχτυλα προσεκτικά και το κλείνετε. Είναι έτοιμο και πάμε συνεχίζουμε.
Εδώ έχω κρόκο από ένα αυγό. Προσθέτω 3 κουταλιές της σούπας γάλα. Ανακατεύω καλά. Έτοιμο. Αλείφουμε από πάνω. Ωραία. Ρίχνουμε από πάνω μπόλικο σουσάμι, αν μας αρέσει, που του πάει πάρα πολύ, σε αυτό το ζυμάρι κουρού του πάει απίστευτα. Το σουσάμι και μαυροσούσαμο, αν σας αρέσει. Αλλά επειδή δώσαμε μία πικάντικη γεύση από δυόσμο και τη ρίγανη, πιστεύω ότι είναι λίγο περιττό. Αν και είναι θέμα γούστου όλο αυτό. Μπόλικο σουσάμι και είναι έτοιμο. Μπαίνει στο φούρνο, στις αντιστάσεις για 35-40 λεπτά. Βάζω 35 και βλέπουμε. Καλή μας επιτυχία. Ελέγχω και βάζω άλλο 1/4. Πέρασαν 50 λεπτά. Κλείνω και αφήνω για άλλα 5 λεπτά μέσα στο σβησμένο φούρνο. Πέρασαν άλλα 5 λεπτά σε σβησμένο φούρνο και το βγάζουμε. Και τώρα θα το ξεφορμάρουμε και να δούμε τι έχουμε φτιάξει. Θα περάσω με ένα ειδικό εργαλείο από σιλικόνη που δεν χαράζει. Ωραία. Ανοίγω. Δείτε τι φτιάξαμε. Το βλέπετε? Κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι γύρω-γύρω, τραγανό. Τώρα θα το βγάλουμε και από πάτο. Ωραία. Φυσικά εσείς αν θα το φτιάξετε σε άλλο ταψί, δεν χρειάζεται να το βγάζετε, αν μπορείτε να το κόβετε μέσα, θα το αφήσετε έτσι όπως είναι. Εγώ επειδή δεν θα το κόψω μέσα στο ταψί, θα το βγάλω να κρυώσει και για να σας δείξω. Και ελάτε να το κόψω. Και κόβω. Και θα πάρω το μεσαίο για να το δείτε από όλες τις μεριές. Δείτε. Κοιτάξτε ομορφιά που φτιάξαμε.
κόσμημα. Κόσμημα σκέτο. Λοιπόν, δείτε πώς είναι τα φύλλα και πώς είναι γέμιση μέσα, ένα αριστούργημα, απλά. Δεν υπάρχουν άλλα λόγια. Και πάμε να το δοκιμάσω για να πιστείτε ότι αξίζει να το φτιάξετε σε τραπέζι οικογενειακό. Και θα πάρω ένα μικρό κομματάκι μπισκοτένιο. Καταπληκτικό. Κόλλα 5, Αλμπίνα, κόλλα 5 και μπράβο σου και μπράβο σου. Και γεια στα χέρια σου. Καταπληκτικό και πάμε να πούμε τις λεπτομέρειες. Τι να πω και για σημερινό αριστούργημα, δηλαδή τα λόγια είναι περιττά, εννοείται. Άλλο ένα αριστούργημα, ένα κουκλίστικο, ένα κόσμημα έχουμε φτιάξει σήμερα. Και πόσο ωραίο παρουσιαστικό είναι να το βάλετε σε πασχαλινό τραπέζι. Πάρα πολύ ωραίο. Είτε θα το βάλετε έτσι όπως είναι μέσα στο ταψί. Σε αυτή την περίπτωση θα επιλέξετε ένα ωραίο ταψί για να είναι πάρα πολύ όμορφα στο τραπέζι γιορτινό. Ή αν θα το βγάλετε όπως είναι περίπτωση η δική μου, υπάρχουν δύο λύσεις. Ή θα το βάλετε σε μία πιατέλα ή θα το βάλετε σε ένα ξύλινο, σε μια ξύλινη επιφάνεια που είναι πολύ της μοδός, και αν θα είστε και κάπου στο εξοχικό, του πάει πάρα πολύ δηλαδή αυτό το country style, οπότε κάντε αυτό και είναι πολύ γουστόζικο. Είτε όπως θέλετε θα το κάνετε, ό,τι και να το κάνετε, όπως και να το σερβίρετε, θα γίνει ανάρπαστο. Σας το λέω εγώ, θα σας λένε και θα σας ζητάνε και τη συνταγή και πώς το φτιάξατε και πώς το φτιάξατε και δώστε και μας, να φάμε και εμείς. Λοιπόν, ένα καταπληκτικό πράγμα, δεν φτιάξαμε κάτι καινούριο όσον αφορά τα υλικά. Υλικά είναι αυτά που χρησιμοποιούμε για κουρού. Σας έχω συνταγή κουρού μέσα στο, νομίζω και 2 φορές έχω κουρού με τυρί και άλλη μία κουρού με κιμά έχω επίσης, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, το μόνο που το άλλαξα είναι το άλλαξα το φασόν, το άλλαξα το σχέδιο, το οποίο σκέφτηκα ότι είναι πολύ πιο γρήγορο από την άποψη ότι, εντάξει, είναι, πώς να το πω τώρα, πασχαλινό τραπέζι, είναι παράδοση να έχουμε και μία τυρόπιτα πάνω. Εγώ έτσι το ξέρω. Αν έχω λάθος, πείτε μου, γράψτε μου, όχι εμείς δεν το ξέρουμε, δεν το κάνουμε κτλ. Εγώ όσο τραπέζι έχω πάει, όσο ξέρω ότι οπωσδήποτε θα υπάρχει και μία τυρόπιτα. Είτε είναι χωριάτικο φύλλο, είτε είναι κρούστας, είτε είναι σφολιάτα, οτιδήποτε, δηλαδή πάντα υπάρχει μία τυροπιτούλα. Λοιπόν, και γιατί όχι αυτή που είναι και αγαπημένη σε όλους, είναι πιο εύκολο φτιάχνετε, είδατε πόσο εύκολα το έφτιαξα, έτσι. Λοιπόν, και γιατί είναι τόσο εύκολο, γιατί ετοιμάζουμε το ζυμάρι, που είναι 4 υλικά, τσάκα τσάκα, το ανακάτεψε, λίγο το ζύμωσε, λόγω του λαδιού που εμπεριέχει μέσα, δεν κολλάει στα δάχτυλα, και να κολλάει θα βάλετε γάντι αν θέλετε, αν δεν θέλετε μην το βάζετε. Λοιπόν, λίγο θα το ζυμώσετε και αμέσως γίνονται χέρια, δηλαδή ξεκολλάει, δεν είναι κάτι το οποίο θα σας ταλαιπωρήσει. Λοιπόν, πρώτο είναι αυτό, και τα υλικά της γέμισης, αυτό είναι καθαρά δική σας προτίμηση και δικό σας γούστο. Θέλετε με φέτα ανθότυρο, με φέτα ανθότυρο. Θέλετε με φέτα κασέρι, φέτα κασέρι. Δεν θέλετε φέτα, βάλτε ξέρω εγώ, ανθότυρο με κασέρι. Λοιπόν, και γκραβιέρα και κεφαλοτήρι, ό,τι θέλετε κάνετε, ό,τι θέλετε κάνετε. Λοιπόν, επίσης, αυτό το ταψί που σας έδειξα,
Λοιπόν, είναι, σας είπα, 22 επί 34 είναι οι διαστάσεις του, που σημαίνει ότι γι' αυτό βγήκε και τόσο ψηλή. Αλλά έχει γούστο αυτό, γιατί πρέπει να είναι σον και καλά όλα πάρα πολύ λεπτά. Αυτό είναι σαν ένα κέικ, σας βγήκε πάρα πολύ ωραίο με τυρί, πολύ αφράτο και τραγανό. Λοιπόν, αν θέλετε να είναι λιγάκι πιο λεπτή, μέχρι 40 εκατοστά, 40 επί 30 μπορείτε να το φτιάξετε. Αλλά θα είναι πάρα πολύ λεπτή. Σας λέω, μέχρι 34 ήταν το δικό μου, πάρτε ξέρω εγώ 36-38. Και σε στρογγυλό μπορείτε να το βάλετε. Επίσης σε στρογγυλό, σε οτιδήποτε μπορείτε να το κάνετε. Λοιπόν, εκτός των άλλων, λοιπόν, είδατε ότι το κάτω φύλλο το είχα στρώσει με τα δάχτυλα, καθαρά με τα δάχτυλα. Μη φοβάστε, μπορεί να κάνει κάποιες τρυπούλες, δουλεύετε σαν να δουλεύετε την πλαστελίνη. Τσακ, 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 λιγάκι με τα δαχτυλάκια, το κλείνετε και επίσης αυτό που θα έκανα, για αυτή την ποσότητα τυριού που σας έχω δώσει, μισό κιλό φέτα και 250 γραμμάρια κασέρι, θα έβαζα 3 αυγά. Άλλη φορά θα βάλω 3 αυγά. Ξέρετε γιατί? Για να είναι ακόμα πιο αφράτη η γέμιση, γιατί τα αυγά, ναι μεν και αυτά σφίγγουν, αλλά γίνεται λιγάκι πιο ρευστή, ας πούμε, πώς το λένε. Αλλά προσέχετε να δείτε, μην βάλετε γάλα σε καμία περίπτωση. Αν θα βάλετε γάλα, θα παπαριάσει το φύλλο από κάτω, δεν υπάρχει περίπτωση να το ψήνετε 15 χρόνια. Λοιπόν, το ζήτημα είναι να αρπάξει από κάτω, να ψηθεί η βάση και μετά, λοιπόν, άλλο ένα κόλπο σας λέω, όταν θα το βάλετε στο φούρνο, ξέχασα να σας πω, πρέπει να το βάλετε όχι σε μεσαίο ράφι, πρέπει να το βάλετε σε χαμηλό ράφι. Δηλαδή, το πιο χαμηλό ράφι που έχετε, στο ένα από κάτω, δηλαδή το πιο χαμηλό. Λοιπόν, θα το ψήσετε εκεί γύρω στα 30 λεπτά και τα υπόλοιπα 20-25 λεπτά, όσο τραγανίτη θέλετε, θα τη βάλετε στη μεσαία για να ψηθεί και από πάνω. Αν θέλετε στον αέρα, θα κατεβάσετε το φούρνο στους 170 και δεν θα ψήσετε 50-55 λεπτά, θα το ψήσετε 40-50, κάπου εκεί, έτσι, με το αέρα ψήνετε πολύ πιο γρήγορα. Λοιπόν, επίσης, τι άλλο να σας πω τώρα. Νομίζω σας τα έχω πει, δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Τώρα, συντήρηση. Επειδή σήμερα μέχρι το Πάσχα έχω ακόμα 3-4 μέρες, έτσι. Λοιπόν, δεν πρόκειται να φαγωθεί αυτό με τίποτα. Τώρα, μέχρι το Πάσχα, και αυτός ήταν και ο σκοπός ο δικός μου, λίγο να χαλαρώσω την προετοιμασία την πασχαλινή, να μην έχω και την τυρόπιτα. Λοιπόν, όπως είναι, εγώ τώρα την έκοψα για να σας τη δείξω πως είναι μέσα από τις όλες τις μεριές. Εσείς όμως, άμα θα το ψήσετε, θα τα αφήσετε στη σχάρα να κρυώσει εντελώς. Όταν λέμε εντελώς, 2-3 ώρες θα την αφήσετε εκεί, δεν θα την πειράσετε καθόλου. Εκεί. Λοιπόν, μόλις κρυώσει, την βάζετε πάνω στο αντικολλητικό χαρτί, από πάνω αντικολλητικό χαρτί και μεμβράνη από πάνω, την τυλίγετε καλά στη μεμβράνη, έτσι, και τη βάζετε στην κατάψυξη. Βάζετε στην κατάψυξη και μία εβδομάδα κάθεται εκεί, δεν παθαίνει τίποτα. Λοιπόν, την ημέρα του Πάσχα θα τη βγάλετε από την κατάψυξη το προηγούμενο βράδυ, δηλαδή το βράδυ του Μεγάλου Σαββάτου, έτσι πριν πάτε στην εκκλησία ή μετά την εκκλησία, δεν ξέρω πώς σας βολεύει, θα τη βγάλετε και θα τη βάλετε στη συντήρηση. Δεν θα τη βγάλετε έξω, θα τη βάλετε στη συντήρηση και θα είναι μία νύχτα στη συντήρηση. Το πρωί της Κυριακής του Πάσχα θα το βγάλετε, θα ανάψετε το φούρνο σας στους 150 βαθμούς ή 160 στον αέρα. Θα το βάλετε λοιπόν για 1/4 μέσα στον αέρα και θα το βγάλετε καινούρια από εκεί μέσα. Καινούρια, θα σπαρταράει, θα νομίζετε ότι τώρα την έχετε βγάλει από μέσα. Και θα είναι κούκλα. Λοιπόν, εννοείται ότι θα μου γράψετε οπωσδήποτε τα συγχαρητήρια που πήρατε και αυτό είναι τελευταίο βίντεο πριν το Πάσχα. Το επόμενο βίντεο θα βγει την 5η του Πάσχα,
Δεν θα έχετε Κυριακή, γιατί και εγώ έχω δουλειές και εσείς έχετε δουλειές. Εγώ δεν έχω χρόνο να φτιάχνω τώρα βίντεο και εσείς δεν θα έχετε χρόνο να το δείτε. Οπότε αφήστε να το ξεκουραστούμε λίγο και πάμε μετά το Πάσχα να βρεθούμε πάλι με πλέον συνταγές κανονικές, χωρίς να είναι νηστίσιμες, αλλά να είναι ελαφριές και να είναι υγιεινές συνταγές, τις οποίες μπορούμε να φάμε άφοβα. Λοιπόν, και αυτό που ήθελα επίσης να πω, αν φτάσατε μέχρι εδώ, αγκαλιάστε την συνταγή, μοιραστείτε με τους φίλους σας και εσείς που βλέπετε το βίντεο χωρίς να έχετε εγγραφεί, αν σας αρέσει το κανάλι, αν σας αρέσουν οι συνταγές μου, λοιπόν, μην διστάζετε, πατήστε και like, γράψτε και σχόλιο, έστω και μία καρδούλα, ένα λουλουδάκι, καλό είναι, δηλαδή για μένα είναι χαρά μεγάλη και ακόμα μεγαλύτερη θα είναι αν θα κάνετε και εγγραφή και θα το προτείνετε το κανάλι και στις φίλες σας, στους φίλους σας. Αν φτάσετε μέχρι εδώ, περιμένω like, σχόλιο εννοείται και όλα τα παρελκόμενα. Τα ξέρετε πολύ καλά τι πρέπει να κάνετε. Είστε έξυπνα παιδιά, να περάσετε τέλειο Πάσχα, να περάσετε φανταστικές οικογενειακές στιγμές ανεξάρτητα από όλο αυτό που μας περιτριγυρίζει. Ό,τι είναι στο χέρι μας θα το κάνουμε, ό,τι δεν είναι στο χέρι μας θα προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε να το κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, και θα τα πούμε Χριστός Ανέστη την Κυριακή. Καλή Ανάσταση να έχετε. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το Κοτέτσι, την Λίζα. Όψ, δεν κάνει. Και σας αποχαιρετάμε με πάρα πολύ αγάπη, καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα. Τα φιλιά μου και την αγάπη μου. Γεια σας.